Τι είπαμε ότι το υποσυνείδητο μας δίνει με ένα από τα 12 προσωπία. Ναι. Δηλαδή, Από όλη την λογική συνείδηση του ανθρώπου δημιουργούνται 12 βασικοί νόμοι, όπου μέσα στους 12 βασικούς νόμους είναι, θα λέγαμε, όλος ο εσωτερικός λόγος του ανθρώπου, η προσωπικότητα του ανθρώπου. Αυτή η προσωπικότητα του ανθρώπου έχει 12 βασικούς νόμους. Το υποσυνείδητο και το ασυνείδητο σε αναγκάζει να κινείσαι μέσα σε αυτούς τους 12 βασικούς νόμους, γιατί εσύ το έμαθες έτσι, εσύ του είπες έτσι. Ένα παράδειγμα απλό που συμπεριλαμβάνει την ηθική, την πίστη, την κοινωνιολογία, την κουλτούρα της εποχής, ό,τι κι αν είναι αυτό. Λέει, ας πούμε, κάποιος, είναι κακό αυτό, κάτι. Αυτό καταγράφει, αυτό καταλαβαίνει, δεν χωράει κάτι άλλο. Και έτσι σε αναγκάζει, γι' αυτό είναι και δύσκολο να αλλάξει κάποιος. Γιατί έχει γραφτεί μέσα, έχει. Βεβαίως, ναι. Και αναλόγως την ένταση που είπαμε. Την ένταση, τις συνθήκες και όλο αυτό που περιγράφει το βιβλίο. Δηλαδή κάθε ενσαρκωμένος λόγος του ανθρώπου είναι οι πλάκες του Μωυσέως. Πλάκες του Μωυσέως. Οι εσωτερικές πλάκες που ο κάθε άνθρωπος έχει μέσα του. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι λίγο καθηκάκι, άλλοι νόμοι διέπουν, άλλη ενέργεια, αλλιώς την είπε. Θέλει να αλλάξει, αλλά έρχεται από μέσα και λέει, τι είπαμε. Βγαίνεις μέσα από αυτά τα 12, είσαι εκτός. Και επέστρεψε. Ναι. Γι' αυτό και ενεργούμε και στους νόμους της συνήθειας. Και οι δυνάμεις της συνήθειας είναι ο αυτοματισμός όλων των δυνάμεών μας. Με αποτέλεσμα η συνήθεια γίνεται ή αναδεικνύεται σύμμαχος, άγγελος, δύναμη Θεού στον άνθρωπο, ελευθερίας, ή θηρίο. Ναι. Αρμέγεις δυνατά και θα ακούγεται μέσα στο μεγάφωνο. Προχτές διάβαζε το Ευαγγέλιο πάνω στην προβατίνα, αλλά δεν φαίνεται η προβατίνα, το φρόντισε ο Αθανάσιος. Έπρεπε να φανεί η προβατίνα. Λέω. Κατάλαβες εσύ. Κατάλαβες. Είναι αλλού τώρα. Είναι αλλού, λέω. Όχι. Είναι σκέψεις, ναι. Σκέψεις είναι δύναμη. Τα πάντα είναι δύναμη. Μέσα στους 12 νόμους αυτούς, οι 12 αυτοί νόμοι συνθέτουν την προσωπικότητα του ανθρώπου. Την ολότητα. Την ολότητα, ναι. Πρέπει να ζει μέσα σε αυτούς τους νόμους. Δεν υπάρχει πρέπει, όπως το λες εσύ. Βεβαίως, είτε έτσι είτε αλλιώς θα υπάρχεις μέσα σε κάποιους. Αυτό λέω. Δεν μπορεί να υπάρξεις εκτός, δηλαδή θα πας στην ανυπαρξία. Ο ελεύθερος δεν πας στην ανυπαρξία, θα πήγαινες αν είσαι έξω από κάθε πίστη. Ο άνθρωπος είναι κλειδωμένος μέσα στην πίστη, αλλά άκου να δεις. Όσο πιο πλατής είσαι, εννοείται όσο πιο Χριστόν είσαι, τόσο έξω από κάθε νόμο είσαι. Γιατί η καλοσύνη δεν μπορεί να δικαστεί. Δεν φαντάζομαι ότι υπάρχει ένας άνθρωπος που έχει αίσθηση καλοσύνης, που έχει νου καλοσύνης, που έχει χαρακτήρα καλοσύνης, προσωπικότητα αληθινής καλοσύνης, να έχει κάποιο άγχος, κάποιο ψυχολογικό φαινόμενο. Μπορεί να τον δικάσουν, μπορεί να τον προσβάλλουν, μπορεί να αυτός όμως είναι αυτό. Γι' αυτό και οι πιο καλλιεργημένοι στο πνεύμα άνθρωποι, αυτά τα 12 προσωπία είναι ομοιότυπα. Ναι, κυριαρχούνται από αίσθηση βαθιάς Χριστότητος, όχι απλή αίσθηση.
θα λέγαμε γίνονται κινητήριες δυνάμεις. Όταν ανέβεις σε οντολογική ποιότητα, η προσωπικότητα του ανθρώπου μπαίνει στη θεϊκή ατμόσφαιρα, αλλάζει, δεν υπόκεισε σε αυτούς στις πλάκες του Μωυσέως, αλλά στη χάρη του Χριστού. Γιατί το ένα είναι σαν να σε οδηγεί, δηλαδή ο νόμος είναι για αυτούς που ακόμα είναι βάρβαροι, και ο πνευματικός και ο θεϊκός. Για εκείνον που δεν είναι βάρβαρος, δηλαδή δεν είναι άγουρος, δεν είναι τραχής, οι νόμοι είναι μία οδός για να ανέβεις πιο γρήγορα στην αίσθηση, στην επικοινωνία του θεϊκού όντως. Να γνωρίσεις δηλαδή το θεϊκό μεγαλείο της ψυχής σου. Τώρα το πόσοι το πετυχαίνουν, αυτό είναι άλλο κομμάτι, γιατί και ο Χριστός λέει μη φοβού, μικρό το ποιμνιό μου, δεν λέει πολύ. Ξέρει ότι πολλοί θα τον δοξάζουν, θα τον υμνούν, αλλά τι λέει, μικρό το ποιμνιό μου, μη φοβάσαι εσύ. Και γιατί το λέει μικρό, δηλαδή? Εννοώντας ποσοτικά το μικρό πλήθος που θα φτάσει σε αυτή την ληστή δύναμη. Θα πρέπει όμως εδώ στη συζήτησή μας, εφόσον καταγράφεται, να ευχαριστήσουμε και την κυρία Βελετζόνα, την προβατίνα την Μπέζ, που κρατάει το κινητό στο μαλλί της. Σταθερά. Ναι, και κοιτάζει, βλέπεις πως κοιτάζει πίσω, γιατί σου λέει τι γίνεται τώρα εδώ. Ναι, είναι η παλιά Βελετζόνα. Στα επίπεδα της προσευχής. Ναι. Έχει και την εκκλησία. Το επίπεδο της εκκλησίας πάνω σε κάποιο που είσαι στη σκοπή μέσα σου.